Ιωάννη, πού πάμε? Τούμπα. Τι θα κάνουμε? Θα κρατήσουμε χεράκια από από τον Κωνσταντέλια. Είμαστε σίγουροι ότι είναι ο Κωνσταντέλιας? Είμαστε. Θα κρατήσουμε χέρι από οποιονδήποτε παίχτη, δεν μας απασχολεί. Πάμε Παοκάρα. Πάμε να κρατήσουμε χέρι ποδοσφαιριστή. Ναι. Ξέρεις πόσα παιδάκια στη Θεσσαλονίκη το κάνουν αυτό? Κατά κύριο λόγο το κάνουν παιδάκια που παίζουν στον ΠΑΟΚ. 11 στα 10.000 παοξάκια. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις αυτό που λέω. Αυτή τη στιγμή θα πιάσουν χεράκι ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ, παοκάκια, μόνο 11 παιδάκια σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Και ένας από αυτούς, εσύ και άλλα 10 παιδάκια θα είστε τα μοναδικά παιδάκια σε όλη τη Θεσσαλονίκη, σε όλη την Ελλάδα, από τους υποστηρικτές του ΠΑΟΚ, που θα πιάσουν κεράκι ποδοσφαιριστή. Θα βρεθούν κοντά σε έναν παίκτη, ίδαλμα για όλα τα παοκάκια. Ευχόμαστε να είναι ο Κωνσταντέλιας, αλλά μπορεί να μην παίξει. Οπότε σε έναν παίκτη του ΠΑΟΚ, του μεγάλου μας ΠΑΟΚ, θα κρατάς το χεράκι σήμερα. Μια μέρα θα βοηθήσω τον Ελευθεριακό. Ναι. Να έρθει στον ΠΑΟΚ. Τι θα κάνεις στον ΠΑΟΚ? Θα παίζω εδώ για 10 χρόνια. Θα παίξεις για 10 χρόνια στον ΠΑΟΚ? Θα γίνω νέος Κωνσταντέλια. Θα γίνεις ο νέος Κωνσταντέλιας? Για 10 χρόνια στον ΠΑΟΚ θα παίζεις, είπες? Ναι. 2 μέτρα κάναμε πάλι. Για την κάτσουρά μας την πιο μεγάλη. Τι λέει Ιωάννη? Καλά. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ναι. Έτσι. Τι λέει σήμερα? Είμαστε έτοιμοι? Θα κρατήσουμε τι? Χεράκι. Ωρε φίλε. Εντάξει, αλλά οποιοδήποτε πιάσει αυτή τη στιγμή είναι παιχταράς, έτσι. Είμαστε ικανοποιημένοι με οποιοδήποτε? Έτσι. Αλλά ο Κωνσταντέλιας μπορεί να μην παίζει σήμερα. Εντάξει. Να με κοιτάνε σαν χάζω, να με περνάνε για τρελό και εγώ για όλα να διαφορώ. Το μόνο που με νοιάζει να είμαστε μαζί σε κάθε γήπεδο σ' όλη τη γη. Να σε βλέπω και τον δρόμο να σκορπάς και ποτέ να μην τα παρατάς. Κέφαλε μεγάλωσα και άλλαξαν πολλά, όμως εγώ ακόμα εδώ πιστά. Όπου πας ακολουθώ, να σε έχω σ' αγαπώ.